Ελίνα? Δεν ξέρω. Πριν λίγο βγήκε βιαστική και ταραγμένη. Να σου λείψω μια φέτα με μαρμελάδα? Όχι, ευχαριστώ. Θυμάμαι πάντα τις βρώμικες μέρες που πέρασα μαζί του για να ικανοποιώ τα παράξενα γούστα του. Τι κάνεις εδώ? Τίποτα, ρεμβάζω. Εμένα μη μου λες ψέματα. Κάτι σε φασανίζει αυτές τις μέρες. Λοιπόν? Δεν έχω τίποτα, αγάπη μου. Έπαψες να μου έχεις πια εμπιστοσύνη? Μη με ρωτάς, αγαπώ και αυτό είναι όλο. Ναι, αλλά εσύ μια-δυο μέρες τώρα είσαι πολύ λυπημένη. Πες μου λοιπόν, τι σου συμβαίνει? Χθες είχα τηλέφωνο από το Σωκράτη. Κοντεύει να γίνει καλά. Του μίλησες? Όχι, δεν μπορούσα από το τηλέφωνο. Μου ζήτησε να πάω να τον πάρω από εκεί. Θα πας? Δεν ξέρω τίποτα. Τόσο καιρό ζω ευτυχισμένη κοντά σου και τώρα. Τώρα έρχεται ο άντρας και εγώ με το εμπόδιο. Εσένα αγαπώ. Αλλά πρέπει να καταλάβεις τη θέση μου. Με το Σωκράτη στο είπα, θα χωρίσω. Και αν πάω στο Παρίσι θα πάω μόνο και μόνο για να του πω ότι χωρίζουμε. Σ' αγαπώ, Ελίνα, και το ξέρεις. Δεν μπορώ όμως να αποφασίσω εγώ για όλα αυτά. Το ξέρω, αγάπη μου. Εγώ θα αποφασίσω. Ας αφήσουμε όμως τώρα αυτή τη συζήτηση. Αλήθεια, πότε έχετε τους αγώνες? Μεθαύριο. Θα είμαι κοντά σου όταν ξεκινάτε. Τι συμβαίνει, ποιος είναι αυτός? Δεν ξέρω, τρόμαξα έτσι που τον είδα. Τριγυρνά μέρες εδώ. Κανένας περάξενος θα είναι, παράτα τον. Εμπρός. Καλημέρα, Λουίζα. Γεια σου, Σωκράτη μου. Πώς είσαι? Μια χαρά, μια χαρά. Σε λίγες μέρες βγαίνω. Θα είσαι κοντά μας γρήγορα δηλαδή, Ναι. Σκέπτομαι όμως να μείνω μια-δυο εβδομάδες στο Παρίσι. Η Ελίνα πού είναι? Δεν ξέρω. Μπορεί να βγήκε. Συμβαίνει τίποτα? Όχι. Όχι, Σωκράτη. Πες της να με πάρει μόλις γυρίσει. Να συνεννοηθούμε με ποια πτήση θα έρθει. Εντάξει, Σωκράτη. Γεια σου. Σε φιλώ. Γρήγορα θα είμαστε μαζί. Γεια σου. Πιάσε με. Θα σε πιάσω. Άμα μπορέσεις. Τώρα θα δεις. Έλα εδώ. Άσε με. Έλα. Άσε με.
Συγγνώμη για την ενόχληση. Τι θέλεις? Τηλεφώνησε ο άντρας σου. Λοιπόν, να τον πάρεις αμέσως. Θέλει να ξέρει πότε θα φύγεις για το Παρίσι. Καλά μπορείς να πηγαίνεις. Τι περίεργη στάση. Μην της δίνει σημασία. Δεν μου λες. Αναρωτιέμαι από καιρό γιατί την έχεις μαζί σου, αφού είναι φανερό πως δεν σε χωνεύει. Σε λίγο καιρό δεν θα έχουμε κανένα κοντά μας. Θα φύγουμε από εδώ και δεν θα μπορεί κανείς να ταράξει την ευτυχία μας. Το φουστάνι μου γέμισε άμμο. Πάω να αλλάξω. Τι ζητάς εδώ μέσα εσύ? Εσάς, κυρία. Πώς μπήκες? Την πόρτα δεν την κλείσατε καλά και... Αυτό το όπλο, τι το θες? Για συντροφιά. Είσαι μεγάλος παλιάνθρωπος. Έπρεπε να σε είχα κλείσει μέσα τότε. Δεν το κάνατε όμως. Ποτέ δεν είναι αργά. Τώρα είναι αργά, κυρία. Φύγε από εδώ μέσα. Φύγε αμέσως. Όχι, πριν σας πω τι θέλω. Πριν λίγο σου δώσα λεφτά. Τι άλλο θέλεις λοιπόν? Ηρεμήστε παρακαλώ και ακούστε με, κυρία. Λέγε γρήγορα. Θα σας πω, κυρία. Στη θέση που βρίσκεστε, κυρία Δανέζη, δεν επιτρέπετε να μιλάτε με αυτό το ύφος. Τέλειωνε, σε παρακαλώ. Είδατε? Χρησιμοποιείτε κιόλας τη λέξη παρακαλώ. Άλλοτε εκβιαστή με ανεβάζατε, εκβιαστή με κατεβάζατε. Γιατί, δεν είσαι? Όχι. Ας πούμε ότι είμαι εκμεταλλευτής ευκαιριών. Τέλος πάντων, τέλειωνε. Μπορεί να με ζητήσουν. Βεβαίως. Κυρία, πρέπει να αποφασίσετε αν θα με κάνετε σύμμαχο ή εχθρό. Εκείνο που θέλω είναι να με αφήσεις ήσυχη. Δεν έχω αντίρρηση. Πρέπει όμως να με καταλάβετε.
Τι να καταλάβω, είσαι τρελός. Είμαι απλώς έξυπνος. Κυρία, πρέπει να διαλέξετε. Εγώ, όχι πως συμπαθώ τον άντρα σας. Ξέρω τι κουμάσι είναι, αλλά... Σταμάτα. Όχι, κυρία. Πρέπει να με καταλάβετε. Ξέρω πως θα χτυπάει. Ξέρω τα πάντα για τις ιδιοτροπίες του. Γιατί λοιπόν να του πω πως... Να του πεις τι? Η γυναίκα σου Ελίνα σήκωσε 2 εκατομμύρια και ετοιμάζεται να το σκάσει με ένα νεαρό κύριο, κύριε Σωκράτη. Είναι όμορφος και γι' αυτό δεν την αδικώ. Τι με ρωτήσατε, κύριε Σωκράτη? Πώς το έμαθα? Από το διευθυντή της Εθνικής, κύριε. Ναι, σήκωσε 2 εκατομμύρια. Τι? Έρχεστε αμέσως? Θα είμαι στο αεροδρόμιο, κύριε. Τι θέλεις λοιπόν? Το 1 εκατομμύριο φτάνει εσάς και του λιμοκοντόρου σας. Πώς το έμαθες? Φροντίζω, κυρία. Έχω γνωριμίες. Φύγε κι έλα μεθαύριο. Άσε με να σκεφτώ. Μη σκεφτείτε κανένα κόλπο. Είναι κρίμα να μείνετε κοντά σε αυτό το σαδιστή. Ή ξεβράκωτη όπως βγήκατε από τα αναμορφωτικά. Φύγε! Μεθαύριο. Φύγε! Φτάνει, θα σε πειράξει. Τι σημασία έχει? Τι έχεις? Αγαπάς? Βεβαίως αγαπώ. Γιατί ρωτάς? Θέλω να κάνουμε έρωτα. Τώρα. Εδώ. Δεν είμαστε μόνοι μας στο σπίτι. Αυτό δεν με νοιάζει. Σε θέλω. Σε θέλω πολύ.